επώνυμοι ταξίδευσαν στη χώρα των θαυμάτων. Η Νίκος Αναδιώτης, Μαρία Καβογιάννη, Ορέστης Καρνέζης, Μαρία Κορινθίου, Γιώργος Λιανός, Νίνο Ελένη Πετρουλάκη, Σοφοκλής Χορτσιανίτης, Κατερίνα Τσάβαλου, Σταματίνα Τσιμτσιλίκ, Κώστας Χανιώτης και Μαριέτα Χρουσαλά φωτογραφήθηκαν για το ημερολόγιο Αλούφαν Πάρκ, τα έσοδα του οποίου θα διατεθούν στο Σύλλογο Φίλων Παιδιών με καρκίνο ελπίδα. Εδώ είναι. Εγώ έχω φωτογραφηθεί για τον Ιούνιο που έχουν γενέθλια Ιουνίου, 29 Ιουνίου. Ωραίο, πολύ ωραίο. Χάρηκα που έστω και με αυτή το λίγο που προσπάθησα να βοηθήσω και εγώ σε αυτό το φιλανθρωπικό σκοπό που έχει όλη αυτή η εκδήλωση. Ένα ημερολόγιο γεμάτο παραμύθι με την Σταματίνα Τσιμτσιλή να μεταμορφώνεται σε πεντάμορφη. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί και νιώθω ότι μου δόθηκε μια ευκαιρία να κάνω κάτι για να χαμογελάσουν τα παιδάκια του Συλλόγου Ελπίδα και παράλληλα το αποτέλεσμα της δουλειάς ήταν καταπληκτικό. Η Μαρία Κορινθίου πήρε την κρυστάλλινη σφαίρα στα χέρια της και φωτογραφήθηκε σαν μάγισσα. Είναι μια δουλειά πολύ ιδιαίτερη και για πολύ ιδιαίτερο σκοπό, με πολύ αγάπη από όλους. Ήταν από τα εύκολα πράγματα που καλούμαστε να κάνουμε, γιατί ουσιαστικά δεν κάνουμε τίποτα. Ποζάρουμε, το δημιουργικό είναι απίστευτο. Με αφορμή το ημερολόγιο διοργανώθηκε ένα μεγάλο πάρτι με τον Νίνο να ανεβαίνει στη σκηνή και να ξεσηκώνει τον κόσμο. Το ημερολόγιο είναι ένα ταξίδι στο μαγικό κόσμο του Αλούφαν Πάρκ και δημιουργήθηκε από τον γνωστό φωτογράφο μόδας Γιώργο Μεστούση. Κάναμε, πιστεύω, μια πολύ καλή δουλειά. Να ξεφύγει από την πραγματικότητα λίγο, να είναι λίγο παραμύθι, αλλά να έχει και το ρεαλισμό ακόμα. Μακάρι όλοι να ευαισθητοποιηθούμε όσο το δυνατόν περισσότερο για να δώσουμε ό,τι καλύτερο για αυτά τα παιδιά. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Σύλλογο Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα για το μεγάλο αγώνα που κάνει. Την βραδιά παρουσίασαν η ραδιοφωνική παραγωγή του Δρόμου σε FM 89,8, Ράνια Τραγόμαλου και Βασίλης Λιάτσος.